Στο κλειστό γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας διεξήχθη ο αγών μπάσκετ για το κύπελλο Ευρώπης μεταξύ του Παναθηναϊκού και της πορτογαλικής ομάδος Μπενφίκα. Νικητής ανεδείχθη ο Παναθηναϊκός με 111-70. Ύστερα από τη νίκη του αυτή, ο ΠΑΟ, ο οποίος είχε νικήσει τον αντίπαλό του και στο διεξαχθέντα στη Βαρκελόνη πρώτο αγώνα, συμπεριελήφθη μεταξύ των 8 ευρωπαϊκών ομάδων που θα διεκδικήσουν περαιτέρω το κύπελλο Ευρώπης. Στο παρκέ ηγούνται ο μαγικός οργανωτής Κώστας Πολίτης και ο ασυμβίβαστος εκτελεστής Γιώργος Κολοκυθάς, που σε κάποιες αναμετρήσεις πραγματικά μεγαλουργεί. Όπως τους διπλούς αγώνες με την Μπενφίκα, όπου πετυχαίνει από 36 πόντους τόσο εντός όσο και εκτός έδρας. Μπορεί η πορεία να σταμάτησε στον ημιτελικό με αντίπαλο την τότε περίφημη Δυναμό Τυφλίδας, όμως πέρασε με χρυσά γράμματα στην ιστορία του συλλόγου. Στο Παναθηναϊκό στάδιο, που ήταν κατάμεστο από φιλάθλους, έγινε ο αγών μπάσκετ για το κύπελλο κυπελούχων ομάδων Ευρώπης μεταξύ του Παναθηναϊκού και της ρωσικής ομάδος Δυναμό. Η ελληνική ομάδα, με ένα γρήγορο και γεμάτο ευψυχία παιχνίδι, κατόρθωσε να επιβληθεί της ισχυράς αντιπάλου της με 81-67. Η νίκη αυτή της ελληνικής ομάδος της επιτρέπει να αγωνιστεί με κάποια άνεση στον αγώνα της Ρεβάνς, που θα δοθεί στην Τυφλίδα της Ρωσίας και της δημιουργεί ελπίδες για την περαιτέρω πρόκρισή της στους ημιτελικούς.